Γεια σας, είμαι στο περίπτερο της Λάμαλη και έχω photobombing, αλλά έχει τόσο πολύ ωραίο χαρτί που δεν υπάρχει, έχω τρελαθεί, δείτε. Σας γυρίζω την κάμερα. Λοιπόν, δείτε. Έχω μπει μέσα στο γραφείο της γυναίκας τώρα αυτή τη στιγμή. Είναι μια συμπαθέστατη κυρία, η οποία είπε ότι τρελαίνεται για χαρτί, αλλά ποτέ δεν θα κάνει social media και φωτογράφηση κτλ. Αλλά δεν πειράζει, σας το κάνω εγώ όχι πολύ επαγγελματικά. Είμαι σίγουρη όμως να σας γυρίσω στην κάμερα ότι αν αγαπάτε το χαρτί, έχετε μουρλαθεί όπως και εγώ. Εδώ δείτε. Λοιπόν, αυτά όλα είναι φτιαγμένα στο χέρι, δηλαδή μόνο αυτό να σκεφτεί κανείς δεν υπάρχει. Όλους αυτούς τους ανθρώπους που έχουν κάτσει και έχουν φτιάξει ένα με πόση αγάπη και με πόση, δεν ξέρω, είμαι σίγουρη ότι χαϊδεύουν το χαρτί όπως το χαϊδεύω και εγώ. Δείτε εδώ, μέχρι και η τύχη από το τέτοιο είναι ντυμένη με χαρτί χειροποίητο, δηλαδή, εντάξει παιδιά, εμένα εδώ να με αφήσετε. Να μην με ξαναπάρετε ποτέ όμως. Εδώ δείτε. Δείτε χρώματα, δείτε, αν μπορούσατε να δείτε και την υφή από όλα αυτά. Εντάξει. Είναι eye candy που λέμε. Εδώ δείτε. Δείτε πράγματα. Απίστευτο, έτσι. Πραγματικά απίστευτο. Ξέρω ότι στο βίντεο τα χρώματα δεν φαίνονται τόσο καλά, αλλά μόνο από αυτό σου φτιάχνουν τη διάθεση. Δηλαδή, εδώ δείτε εδώ, δείτε χρώματα, δεν το συζητάω. Καθίστε, θα σας ανοίξω ένα, μισό. Μισό γιατί κρατάω και την κάμερα. Εδώ δείτε, πράσινο και μπλε και φούξια. Και εδώ λαχανί και μέσα το χαρτί, εδώ. Δεν φαίνεται. Αλλά είναι, βλέπετε το χέρι μου, μια βλακεία δηλαδή. Εδώ δείτε, με 500 διαφορετικά χαρτιά μέσα. Δηλαδή, unbelievable που λέμε, απίστευτο. Θα σας πάω και έξω στα journal, στα μεγάλα, γιατί πριν τα κοίταζα και τα χάζευα. Εδώ. Εδώ, περιμένετε να σας γυρίσω το βίντεο. Συγγνώμη. Να είσαι καλά. Έχουμε πετύχει και έναν Έλληνα εδώ. Είσαι ο Βασίλης. Γεια σου Βασίλη. Δικός σου είναι το περίπτερο ή έτσι. Σ' αρέσει το χαρτί και εσένα, Ωραίο. Εδώ δείτε. Πίστευτο μεγάλο. Λοιπόν, αυτό είναι eye candy για όλους σας. Με πολύ αγάπη από την έκθεση. Γεια σας.